Βρισκόμαστε στην πόλη της Καρδίτσας, κοντά στην κεντρική πλατεία Ελευθερίας της πόλης και στη διασταύρωση των οδών Γεωργίου Καραϊσκάκη και Αθανασίου Μπλατσούκα, όπου βρίσκεται το Μέγαρο Άρνη, το οποίο έχει κατασκευαστεί αρχιτεκτονικά σε ρυθμό ροκοκό. Το Μέγαρο Άρνη, ένα περίλαμπρο κτίριο, φιλοτέχνησε ουσιαστικά ένας Γάλλος αρχιτέκτονας, το όνομα του οποίου παραμένει άγνωστο, το 1921, με παραγγελία, σε εισαγωγικά, του Κωνσταντίνου Τερτύπη, ο οποίος υπήρξε ο πρώτος κύριος του Μεγάρου Άρνη, ο οποίος έζησε από το 1865 μέχρι το 1924. Η αριστοτεχνική δομή του Μεγάρου, τόσο εξωτερικά όσο και εσωτερικά, είναι κάτι το ανεπανάληπτο. Είναι κάτι το οποίο προφανώς επιβεβαιώνεται με όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που το Μέγαρο διαθέτει. Ας ξεκινήσουμε από τα ιδιαίτερα εξωτερικά χαρακτηριστικά του Μεγάρου Άρνη. Οι όψεις του Μεγάρου είναι διακοσμημένες με πλούσια φυτικά μοτίβα και υπάρχουν και ορισμένα άλλα στοιχεία τα οποία έχουν πολλές ιδιαιτερότητες, όπως είναι οι παραστάδες, οι ορθογώνιες κολόνες, ορθογώνιας διατομής κολόνες στην εξωτερική όψη του Μεγάρου, όπως επίσης υπάρχουν πυκνά ψηλά ανοίγματα ανάμεσα στις κολόνες αυτές, τα οποία ανοίγματα αυτά για τις δύο κύριες εισόδους του Μεγάρου είναι τοξωτά. Αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία επειδή αποτελεί ένα από τα χαρακτηριστικά δείγματα του συγκεκριμένου ρυθμού της αρχιτεκτονικής. Επιπλέον αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι υπάρχουν πλούσια διακοσμημένοι φεγγίτες και τα λεγόμενα φουρούσια, τα οποία στηρίζουν τα μπαλκόνια, που είναι ιδιαίτερα καλλιτεχνικά φτιαγμένα με σφυρίλατα κυγκλιδώματα. Οι οριζόντιες ραβδόσεις που υπάρχουν στην εξωτερική επίσης πλευρά του Μεγάρου Άρνη, αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι συγκροτούν κάτι το ιδιαίτερα δύσκολο, επειδή ακριβώς αναφέρονται ως μια επιβλητική λιθοδομή. Ο γωνιακός μεγάλος τρούλος, θόλος όπως αλλιώς αναφέρεται, που κατασκευάστηκε με το Μέγαρο Άρνη, ο οποίος τρούλος δυστυχώς του Μεγάρου κατέρευσε με τους σεισμούς του 1954 και παρά το γεγονός ότι από το 1990 και λίγο αργότερα έγινε μια προσπάθεια για να ξαναγίνει ο τρούλος αυτός, δυστυχώς δεν απέβησαν άκαρπες οι προσπάθειες. Γι' αυτό ακριβώς το Μέγαρο παραμένει σήμερα χωρίς τον τρούλο αυτό το γωνιακό. Από το 1925 έγινε και μία προέκταση προς την πλευρά του εμπορικού κέντρου της Καρδίτσας και στην προέκταση αυτή ο ισόγειος χώρος χρησιμοποιήθηκε ως αίθουσα χορού, αίθουσα dancing όπως αναφέρονταν για την περίοδο εκείνη, ενώ ο πρώτος όροφος χαρακτηριστικά αναφέρεται ότι χρησιμοποιήθηκε ως χαρτοπαικτική λέσχη. Αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι ο πρώτος κάτοχος του Μεγάρου Άρνη, ο Κωνσταντίνος Τερτύπης, για τον οποίο προανέφερα ότι ήταν πολιτικός, επιχειρηματίας και διετέλεσε και υπουργός κυβερνήσεων, προς τιμήν του αδερφού του Δημητρίου Τερτύπη, ονόμασε το Μέγαρο Άρνη, επειδή ακριβώς ο αδερφός του Δημήτριος Τερτύπης το 1878 έδωσε μια νικηφόρα μαχή εναντίον των Τούρκων στην περιοχή, προϊστορική περιοχή Άρνη, που είναι ο σημερινός πύργος Κιερίου, και προς τιμή του αδερφού του ονόμασε το Μέγαρο Άρνη. Μια ιδιαίτερη ονομασία προφανώς για μια ξενοδοχειακή μονάδα μετέπειτα. Να δούμε σε γενικές γραμμές κάποια που αναφέρονται στην εσωτερική διαρρύθμιση του Μεγάρου και τον τρόπο που το Μέγαρο αυτό εξυπηρέτησε τις ανάγκες όχι μόνο των καρδιτσιωτών, αλλά και πολλών άλλων ανθρώπων που διανυκτέρευσαν σε αυτό και
αναφέρεται επιπρόσθετα ότι από την εποχή του Ελευθερίου Βενιζέλου, για τον οποίο αναφέρεται ότι έμεινε στο μέγαρο αυτό, διανυκτέρευσε στο μέγαρο αυτό, μέχρι την εποχή του Αντωνίου Σαμαρά, πολλοί πρωθυπουργοί έμειναν εδώ. Όσον αφορά τώρα το ισόγειο του Μεγάρου Άρνη, χρησιμοποιήθηκε ως αίθουσα θεάτρου και κινηματογράφου, χρησιμοποιήθηκε ως αίθουσα δεξιώσεων, χρησιμοποιήθηκε επιπρόσθετα ως αίθουσα καφεζηφεστιατορίου για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Μετά το θάνατο του πρώτου κατόχου, του Κωνσταντίνου Τερτύπη, από το 1925 και μετά, μία μετοχική εταιρεία, οι μέτοχοι της εταιρείας Παπατζημόπουλος, Καλατζής και Κρητικός, εξακολούθησαν να κάνουν λειτουργικό το Μέγαρο Άρνη, το οποίο μέχρι το τέλος της δεκαετίας του 40 εξακολουθούσε να λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο. Όσον αφορά τους δύο ορόφους, χρησιμοποιούνταν ως ξενοδοχειακή μονάδα, με αρκετά υπνοδωμάτια και με πάρα πολλές ανέσεις. Αξίζει επιπρόσθετα να σημειωθεί ότι η επίπλωση του Μεγάρου ήρθε από την Βιέννη, γι' αυτό ακριβώς και στους εσωτερικούς του χώρους βλέπουμε πάρα πολλά έπιπλα που έχουν ιδιαίτερη χρειά και υφή. Ένα επιπρόσθετο στοιχείο που αξίζει να προσεχθεί είναι η περίτεχνη σκάλα που ανεβαίνει από το ισόγειο προς τον πρώτο όροφο και στη συνέχεια προς το δεύτερο όροφο, εξαιρετικά διακοσμημένη, με πλούσια στοιχεία, τα οποία σε πολύ λίγα κτίρια και στον ελλαδικό χώρο συναντώνται, ακόμα και σήμερα. Στο μουσείο της πόλης μας υπάρχει ένας αυθεντικός δίσκος σερβιρίσματος από το ξενοδοχείο Άρνη, περίπου 100 χρόνων, με μία εγχάρακτη επιγραφή Άρνη, ο οποίος δίσκος είναι κατασκευασμένος από κασίτιρο και είναι ιδιαίτερα αξιοπρόσεκτος. Το κτίριο αποτελεί ένα κτίριο, ένα μέγαρο, όπως αναφέρεται, έκπληξη, και επειδή ακριβώς είναι ιδιαίτερα επιβλητικό, είναι περίλαμπρο, είναι ένα πραγματικό στολίδι για την πόλη μας, το οποίο προφανώς αξίζει οποιοσδήποτε να το δει από κοντά.